ονομάζομαι Κιζάκης Κωνσταντίνος, είμαι διευθυντής της Περιφέρειας Διοίκησης Κεντρικής Μακεδονίας της Ελλήνων Συνέλευσης. Ήρθαμε σήμερα στη Φλόρινα για να ενημερώσουμε τους πολίτες της πόλης για τον κληρονομικό τους πλούτο, να μάθουν επιτέλους την αλήθεια, να μάθουν ότι όλα αυτά εδώ που συμβαίνουν στις ζωές μας είναι προσχεδιασμένα, ότι όλοι αυτοί εδώ που μας κυβερνούν δεν έχουν καμία αρμοδιότητα για να μας βγάλουν πλέον από τα μνημόνια, μιας και παραδόθηκαν τα πάντα με το πρώτο μνημόνιο, και η μόνη λύση είναι να ενεργοποιηθεί το έθνος των Ελλήνων, ο οποίος μάλιστα είναι και ο κυρίαρχος και ο ιδιοκτήτης αυτής της χώρας. Ό,τι κάνουμε είναι νόμιμο, συνταγματικό, και γι' αυτό το λόγο εμείς τώρα και 1,5 χρόνο έχουμε ξεκινήσει την αποπληρωμή όλων των χρεών μας προς τράπεζες, ταμεία, εφορίες, και το αποσιωπούν τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή στην καλύτερη περίπτωση τα χλεβάζουν. Η αλήθεια είναι τελείως διαφορετική και γι' αυτό το λόγο και ήρθαμε εδώ πέρα να ενημερώσουμε για την αλήθεια. Είμαστε απλοί πολίτες που μάθαμε την αλήθεια, που μάθαμε το πλούτο μας, που μάθαμε ότι τα σχέδιά τους είναι πολύ κακά για μας και πρέπει επιτέλους να αντιδράσουμε. Δηλαδή δεν γίνεται πλέον σε αυτή εδώ τη χώρα να μας λένε ότι η Ελλάδα είναι φτωχιά, ότι είμαστε κακομοίριδες κτλ. Από τη στιγμή που γνωρίζουμε πολύ καλά πλέον ότι η Ελλάδα βρήθη από πλούτη. Και σε ό,τι σχετίζεται με τη γη μας, μάθαμε για τα πετρέλαια αφού μπήκαμε στα μνημόνια και δεν μπορούσαμε να τα χρησιμοποιήσουμε, για να καταλάβετε δηλαδή όλο το παιχνίδι που έχει παιχθεί εις βάρος μας. Λοιπόν, φτάνει, είναι η ώρα να αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες του. Βλέπουμε ότι τα παιδιά μας φεύγουν, μετακομίζουν και φεύγουν στο εξωτερικό να βρουν την τύχη τους, ενώ την ίδια στιγμή βλέπουμε ότι πλημμυρίζει η Ελλάδα από αλλογενείς πληθυσμούς. Δηλαδή είναι ολοφάνερο το σχέδιό τους πλέον και πρέπει επιτέλους να αντιδράσουμε.